Ως γνωστόν Πέμπτη, τι έχουμε πάντα, καινούριο βίντεο. Λοιπόν, σήμερα Πέμπτη, του δραπέτη, δραπέτης δεν είμαι εγώ, είμαστε όλοι μαζί, που μέσω της μουσικής δραπετεύουμε και ταξιδεύουμε. Σήμερα λοιπόν βιντεάκι από τα παλιά, το έχουμε ξαναπεί αυτό το πράγμα που θα δούμε σήμερα, αλλά το είχαμε κάνει ενότητα μαζί με κάτι άλλο. Τέλος πάντων είναι ένα βίντεο που αναφέρεται σε δύο πράγματα και δεν το βρίσκεται εύκολα και γι' αυτό σήμερα έχουμε καινούριο βίντεο με κάτι από τα παλιά, το οποίο σύζευξη διαρκείας λοιπόν. Τι είναι η σύζευξη διαρκείας? Τη βάζω να τη βλέπεις για να καταλαβαίνεις τι σου λέω. Είναι πάρα πολύ απλό και εύκολο. Τι κάνει η σύζευξη διαρκείας? Η σύζευξη διαρκείας είναι μια καμπύλη η οποία ενώνει δύο ίδιες ακριβώς νότες. Πρώτη νότα παίζουμε, δεύτερη δεν την ξαναπαίζουμε, αλλά οι χρόνοι της έρχονται και συμπληρώνονται με την πρώτη. Οκ. Και σου έχω τα εξής παραδείγματα λοιπόν από κάτω. Οι δύο πρώτες νότες στο πρώτο μέτρο είναι 2 μισά, άρα θα παίξει η πρώτη νότα, το C ας πούμε, και θα κρατηθεί συνολικά για 4 χρόνους. Θα παίξει και τους άλλους δύο της επόμενης. Βλέπουμε ότι συμβαίνουν μέσα στα μέτρα, αλλά μπορεί δηλαδή να ενωθούν δύο ίδιες νότες μέσα στο ίδιο μέτρο, αλλά μπορούμε να ενώσουμε και δύο ίδιες νότες σε διαφορετικό μέτρο, από το ένα μέτρο στο άλλο. Η διαδικασία είναι η ίδια. Έτσι, προσθέτουμε συνολικά τους χρόνους της μίας νότας και της άλλης, απλά παίζουμε μόνο την πρώτη. Και ηχεί για όση ώρα έχουμε συνολικά όλες τις νότες. Κάτω από αυτό το βίντεο μην ξεχάσεις να κάνεις την εγγραφή σου, να κάνεις και το like σου. Υπάρχουν και δύο απλούστατοι τρόποι για να στηρίξεις αυτό το κανάλι και το κάνεις και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό το βίντεο γεννήθηκε με την παρότριση από το προηγούμενο βίντεο που σας είχα πει ότι θα σας βάλω κάτι να δείτε με σύζευξη διαρκείας, που μου στείλατε μηνύματα ότι δεν τη βρίσκουμε εύκολα τη σύζευξη διαρκείας στα βίντεο σου, ήταν μαζί με το παρεστηγμένο, γι' αυτό ήρθα σήμερα να κάνω ένα βίντεο καθαρά για τη σύζευξη διαρκείας. Αυτή είναι η σύζευξη διαρκείας, είναι τόσο απλή. Εσύ κάνεις μία εγγραφή εδώ κάτω, ανοίγεις και την καμπάνα που δεν βαράνε καμπάνες αλλά ειδοποιήσεις, γιατί σίγουρα κάθε Πέμπτη είμαστε εδώ, του δραπέτη, και εμείς τα λέμε.